η δημοσιογράφος μας η Βάσια Γρηγοράκου συνάντησε την Ανούλα Φλωρινιώτη. Η οποία εκτός από τραγουδίστρια, που συνεχίζει η γυναίκα να κάνει αυτή την καριέρα, άνοιξε και γραφείο συνοικεσίων, παρακαλώ, στον Πειραιά. Γιατί από μικρή είχε το ταλέντο δύο ανθρώπους να τους γνωρίσει, να τους φέρνει κοντά. Καλά, και εγώ έχω τέτοια. Έχω κάνει πολλά κονέ. Να ανοίξει και σε γραφείο. Θα ανοίξει ένα γραφείο συνοικεσίων. Ναι, να ανοίξει και εσύ στο κέντρο. Στον Πειραιά έχουμε την Ανούλα. Βόρεια θα ανοίξω. Ναι, άνοιξε. Πολύ ωραία. Οπότε μας μίλησε και γι' αυτό. Γι' αυτό μας μίλησε αν θα ξαναπαντρευόταν. Ναι, αν θα ξαναπαντρευόταν και μας μιλάει και για την κόρη της πρώτη φορά. Πολύ ωραία. Για πάμε. I got these fresh eyes, never seen you before like this. My God, you're beautiful. Τροφή στην καριέρα, από την πίστα, από το τραγούδι, σε ένα νέο επάγγελμα, έτσι, διαφορετικό. Ναι, καταρχήν δεν έχω σταματήσει να τραγουδάω, έτσι, και δουλεύω και συνέχεια και θεωρώ είμαι και από τους λίγους πλέον τραγουδιστές στην εποχή μας που έχω, δόξα ο Θεός, μέχρι τώρα δουλειά συνέχεια. Γιατί οι μισοί μου συνάδελφοι έχουν σταματήσει γιατί δεν βρίσκανε δουλειά. Αν το ήξερα, τα περίμενα, όμως άργησες και έτσι τώρα πια δεν μπορώ. Πώς προέκυψε η ιδέα του να ανοίξετε ένα γραφείο συνοικεσίων? Κοίταξε να δεις, γενικά είχα ταλέντο από μικρή. Μ' άρεσε πάρα πολύ να παντρεύω κόσμο, να κάνω γνωριμίες. Έρχεται ένας κύριος ή μια κυρία. Τι γίνεται εδώ μέσα? Καταρχήν, έρχονται και τους παίρνω συνέντευξη. Καθόμαστε ώρες και μιλάμε γενικά για τη ζωή τους. Έχει έρθει κάποιος ο οποίος ήταν πολύ απαιτητικός στα θέλω του? Μη σου πω ότι η πιο πολύ είναι απαιτητική. Εγώ προσπαθώ να συνδέσω ανθρώπους. Δεν είμαι θεός, δεν κάνω θαύματα, ούτε μάγια. Έχετε περάσει από τη διαδικασία του γάμου. Ναι. Θεωρείτε ότι μπορείτε πιο εύκολα να δώσετε συμβουλές πάνω σε αυτό το κομμάτι και στο πώς είναι η ζωή μετά το γάμο? Σίγουρα. Καλά, και πριν μπορούσα, πριν παντρευτώ. Δεν είχα τέτοια προβλήματα. Αν προκύψει εδώ μια γνωριμία, είστε έτοιμοι για το επόμενο βήμα? Για να ξανακάνετε ένα γάμο? Για μένα μιλάς? Όχι. Κατηγορηματικά. Γιατί? Δεν με ενδιαφέρει. Θεωρείτε ότι έχει ολοκληρωθεί αυτός ο κύκλος για εσάς? Κοιτάξτε να δείτε, είναι αναλόγως τα θέλω του καθενός. Εγώ από μικρό παιδάκι δεν ήμουνα του γάμου. Το έκανα γιατί ήθελα να το κάνω. Ήξερα ότι δεν θα μείνω με τον άντρα μου σε όλη μου τη ζωή. Ένα ακόμα παιδάκι δηλαδή? Κοιτάξτε, πάντα ήθελα να κάνω ένα παιδί και αυτό κορίτσι. Το έκανα, έκλεισα. Σαν μάνα, σαν σύζυγος έκλεισα. Τώρα είμαι πάρα πολύ καλά. Μεγάλωσε και η κόρη μου, μεγαλώνει. Τώρα μπορώ και μιλάμε, λέμε τα πάντα. Είμαστε φίλες και είμαι πάρα πολύ καλά. Δεν νιώθω μόνη μου. Τώρα είστε οι δυο σας. Πώς είναι οι σχέσεις? Είμαστε και φίλες. Είμαι και αυστηρή σαν μάνα, μπορώ να πω. Δεν είμαι η open mind μάνα που κάνω ό,τι θέλεις. Γενικά όμως θέλω να με σέβεται. Αυτό το απαιτώ. Δηλαδή δεν θέλω να με βλέπει ότι ναι μεν τα λέμε όλα, αλλά είμαι η μάνα της. Μάλιστα, καλή επιτυχία να της ευχηθούμε και στο νέο της επαγγελματικό HV. Με ένα ευγενέζητο κορίτσι, γλυκύτατο πάντα. Μ' αρέσει αυτό στην Ανούλα, είναι πάντα πολύ ευγενική.